Γεια σας παιδιά. Ένα ωραίο βιντεάκι πάλι σήμερα. Σήμερα είμαι λίγο χαρούμενος γιατί ο κουμπάρος μου έκανε ένα ωραίο δώρο. Όπως τη βλέπετε εδώ πέρα, τραβάμε μια GoPro. Ευχαριστώ πολύ κουμπάρε. Είναι full πακέτο, έχει πάρα πολλά πράγματα μέσα. Βέβαια παλιά είχα αγοράσει και εγώ μια κινεζιά, να το πω έτσι, όταν είχα πρωτοέρθει στη Γαλλία και έκανα βίντεο με το μηχανάκι. Παρεμπιπτόντως όμως τα πράγματα αυτά ταιριάζουν και στην GoPro. Αυτή εδώ ήταν η παλιά κάμερα, όμως έχει ίδια κουμπώματα για το κράνος, για διάφορα πράγματα, για τη ζώνη. Οπότε μου έκατσε πάρα πολύ καλά. Σε δεύτερα νέα θέλω να σας δείξω ότι αγόρασα από ένα παζάρι εδώ πέρα μια φορά στις τόσες σε διάφορες περιοχές του Παρισιού. Κάνουν κάτι σαν εκδηλώσεις τέλος πάντων και μαζεύονται στα πεζοδρόμια και πουλάνε ό,τι θέλουν τα σπίτια τους. Πράγματα που δεν χρειάζονται. Σαν λαϊκή ένα πράγμα, αλλά από ιδιώτες. Οπότε αγόρασα αυτό τον αλφαδόρο, 10 ευρώ. Δύο βάσεις, είχα άλλες δύο, αλλά ήθελα 4, οπότε πήρα άλλες δύο από 10 ευρώ η μία. Ένα αερόκλειδο. Αυτό το αγόρασα 40 ευρώ. Βέβαια η αγορά του, άμα έχεις να το πάρεις καινούριο, είχε 189 από ό,τι είδα στο ίντερνετ. Οπότε ήταν καλή αγορά. Και αυτό το γρίλο εδώ πέρα που βλέπετε. Αυτός ο γρίλος έκανε 20 ευρώ. Αυτά όσο για τη λαϊκή. Η GoPro που σας έδειξα. Τώρα έχει πολλές ρυθμίσεις, ακόμα δεν τις έχω μάθει όλες. Οπότε δεν ξέρω πως θα βγει αυτό το βίντεο, θα δείξει. Μετά είχα πάρει από εκείνα κάτι δοκιμαστικά. Τι λέει εδώ πέρα αυτό τώρα. Είχα πάρει κάποια δοκιμαστικά για να δεις που πάει ρεύμα και που έχετε, αλλά κατά λάθος παρήγγειλα δύο. Εντάξει, 2,5-3 ευρώ το ένα είχε, οπότε δεν πειράζει και τόσο. Ένα φορτιστή για να έχω εδώ στο καράζ να φορτίζω κινητά μαζί με ένα τρίμετρο καλώδιο. Και αυτό που θέλω να φτιάξουμε σήμερα, να βάλουμε ένα δίκτυο θερμοκρασίας στο Jazz, γιατί όπως ξέρετε το Jazz έχει μόνο λαμπάκι, δεν δείχνει ακριβώς πόσο θερμοκρασία έχεις, και είχε μέσα δύο σφιχτήρες και όπως βλέπετε το κουτί είναι αυτό. Θέλω και άλλο έχει μέσα. Έχει αυτό που κουμπώνει εδώ, okay. Και ένα χαρτάκι με οδηγίες χρήσης. David ήρθε. Bonjour David. Ça va et toi? Ça va. Vous allez bien? Ouais. Tu fais une vidéo? Tu fais une vidéo? Ok, je pose. Encore sur les joints. Μπορώ? Πώς σταματάει αυτό τώρα? Λοιπόν, που είχαμε μείνει, ο Νταβίτ έφυγε. Πήγε στο ταχυδρομείο, σήμερα είναι Σάββατο, παρόλα αυτά είναι ανοιχτά. Όπως και η τράπεζα, όπως έχουμε ξαναπεί. Λοιπόν, είχαμε μείνει εδώ πέρα, σε αυτό που το κάνουμε σήμερα. Στο δίκτυο θερμοκρασίας. Αυτό είναι που κουμπώνει πάνω στο κολάρο. Θα το δούμε μετά στη συνέχεια πώς γίνεται. Μέσα, τι έχει, δεν το έχω ανοίξει κιόλας. Όσο να βάλω κάπου τη βάση. Θα γεμίσει πράγματα εδώ. Έχει δύο βιδάκια μέσα, να μην τα χάσω. Αν και έχω βιδάκια. Είναι η βάση, λογικά αυτή που κουμπώνει εδώ κάτω. Μπαίνει εδώ μέσα και το κολλάς, φαντάζομαι. Θα το κόψω τώρα. Αυτός είναι ο δείκτης. Δεν ξέρω αν φαίνεται μέσα, θα το δούμε αναμένω μετά αν το καταφέρουμε να το βάλουμε. Και πίσω έχει κάτι καλώδια. Βλέπω έχει ένα κόκκινο μαύρο. Τον αισθητήρα αυτός κουμπώνει μέσα εδώ πέρα. Θα το ανοίξουμε να το δούμε και αυτό. Πώς ανοίγει αυτό. Όπως βλέπετε το βίντεο είναι της υπομονής. Όπως έχω πει, κυρίως κάνω βίντεο για μένα. Οπότε δεν είναι επαγγελματικά. Αυτό κουμπώνει εδώ πέρα, αυτός είναι ο αισθητήρας. Θα βάλω και λίγο lock tape βέβαια. Βλέπω έχει μια βιδούλα εδώ, λογικά εδώ πέρα πρέπει να μπαίνει το μαύρο καλώδιο της γείωσης.
Και το άλλο λογικά μπαίνει κάπου σε κάποια φύσα, τόσο ώστε όταν ανάβω το διακόπτη να παίρνει μπρος και αυτό. Να ανάβει και αυτό, να μην είναι μόνιμα αναμένο δηλαδή όταν σβήνει το αμάξι. Οπότε πάμε να δούμε πώς θα γίνει η φάση. Αυτό που βρήκα επίσης είναι αυτή η ηλεκτρική σκούπα. Αυτή την πήρα. Πώς το βγάλω τώρα, μισό ξανά να κάνω. Και περνάς εδώ και βγαίνει και γίνεται μισή. Κυρίως την πήρα για να την έχω έτσι σαν χρήση. Δηλαδή για μικροπράγματα στο αμάξι, να σκουπίζω στο σαλόνι. Τέτοια πράγματα δηλαδή. Έχει δύο σκάλες, ένα αργό, ένα γρήγορο. Εδώ πέρα γενικά στη Γαλλία, όταν δεν χρειάζονται κάτι, το αφήνουν στην άκρη του πεζοδρομίου για να το πάρει κάποιος άλλος, άμα λειτουργεί. Αν δεν λειτουργεί, συνήθως, όχι πάντα, βάζω ένα χαρτάκι ότι δεν λειτουργεί, ότι είναι για πέταμα. Έτσι έχω βρει αρκετά πράγματα, όπως και ένα πλυντήριο ή ψυγείο στο σπίτι, φούρνους, διάφορα πράγματα που είναι ακριβά να τα αγοράσεις. Πλυντήριο πιάτων, ας πούμε, έτσι το είχα βρει. Το οποίο είχε 400 ευρώ να το αγοράσεις. Κάποιος δεν το ήθελε άλλο, το άφησε έξω, είχε κοπεί κάποιο καλώδιο, το έφτιαξα και έχω πλυντήριο πιάτων. Αντίστοιχα έχω φούρνο, έχω αρκετά πράγματα έτσι. Πάρε το δρόμο, ας πούμε, δρόμο. Επίσης τώρα, πηγαίνοντας ένα ταξίδι, πήγα μέχρι το αεροδρόμιο, είναι περίπου μια μισή ώρα από εδώ. Ενώ είχα καθαρίσει το μοτέρ γενικά, είδα ότι είχε μαζέψει πάρα πολλά χώματα. Δηλαδή λάσπη, γιατί έβρεχε πολύ εκείνη μέρα. Και είχε λερωθεί όλο το μοτέρ. Τώρα το καθάρισα κάπως, αλλά άμα δείτε, έχει ρε παιδί μου πολύ λάσπη. Σαν να είχαν μπει πιτσιλιές νερού δηλαδή μέσα στο κινητήρα. Ψάχνοντας στο ίντερνετ, είδα ότι στο δικό μου το αμάξι λείπει αυτό το λάστιχο. Οπότε το παρήγγειλα και αυτό. Αυτό το λάστιχο μπαίνει εδώ πέρα σε αυτά τα πλαστικά που βλέπετε. Αυτό έχει καινούρια δικά του πλαστικά βέβαια, αυτά τα μπλε. Και μπαίνει εδώ πέρα, ώστε όταν κλείνει να μην μπαίνουν νερά μέσα στη μηχανή. Δηλαδή κουμπώνει εδώ πέρα, περιμετρικά. Θα δούμε για αυτό όταν μπει. Αυτό είναι κάτι εύκολο, δεν είναι κάτι δύσκολο. Η δουλειά που είναι να γίνει σήμερα είναι σε αυτό εδώ πέρα το κολάρο. Ο αντάπτορας που πήραμε είναι να μπει σε αυτό το κολάρο. Βέβαια η GoPro έχει και φακό, οπότε κάτσε να δούμε πώς δουλεύει. Οκ. Τι κάνω τώρα, κάτι πατάω λάθος. Οπότε θα κόψουμε αυτό το κολάρο, θα βάλουμε την αλουμένια του βάση εδώ πέρα, θα κουμπώσουμε τον αισθητήρα και μετά θα βρούμε έναν τρόπο να περάσουμε τα καλώδια μέσα στην καμπίνα για να τα έχω μέσα στο καντράν. Να τα έχω εδώ πέρα μέσα. Κάπου εδώ θα μπει το όργανο, δεν ξέρω πού ακριβώς, θα το δούμε μετά στη συνέχεια. Δεν θέλω να χαλάσω το ταμπλό να κάνω βίδες ή να βάλω κόλλες, πρέπει να βρω κάπως που άμα θέλω να το βγάλω να μπορώ να το βγάλω και χωρίς να κάνω ζημιά στο αμάξι. Και η φύση είναι εδώ πέρα κάτω. Από εδώ πέρα δηλαδή κάπου θα δώσουμε ρεύμα μετά. Σε κάποια φύση. Θα δούμε τώρα ποια φύση είναι τι. Θεωρητικά θέλω να το βάλω στο ραδιόφωνο. Αν βρω δηλαδή τη φύση του ραδιοφώνου, όταν το βάζω μπρος, τότε να ανάβει και ο δείκτης. Οπότε πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Θα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, αυτό που έχω κάνει μέχρι τώρα, έβαλα το λαστιχάκι εδώ πέρα, όπως είπαμε. Μπορώ να πω ότι έκατσε πάρα πολύ καλά. Κλείνοντας το καπό βλέπω ότι δεν έχει κενό από κάτω για να μπαίνει νερό όταν το έχεις. Μια χαρά έκατσε. Έβαλα φακό, ελπίζω να μην αρχίζει να τρεμοπαίζει επειδή είναι LED. Και παρατήρησα ότι στο όργανο αυτό δεν έχει κάπου να βάλεις τη γείωση, παρά μόνο μέσα στην καμπίνα. Δεν χρειάζεται έξω αυτό που λέγαμε να κουμπώσει εδώ πέρα στη βιδούλα. Το συγκεκριμένο που έχω εγώ τώρα, σε άλλα, άμα πάρετε κάποιο άλλο, μπορεί να το χρειάζεται. Και βάζοντας απλά το κόκκινο καλώδιο στο συν και το μαύρο στο πλην, βλέπετε ότι ανάβει. Και ο δείκτης είναι αυτός. Σε αυτό που αγόρασα βγάζει τη θερμοκρασία που λέει το 8 βαθμούς και το 12,5 μπαταρία, το 12,5 βολτ. Δηλαδή μου δείχνει δύο πράγματα μέσα στην καμπίνα. Σε άλλα είναι αναλογικά ή σε άλλα δείχνει μόνο ένα πράγμα. Βέβαια, όπως είπαμε, αυτό θα το βάλω μέσα στην καμπίνα και αντί για να το βάλω στο πλην θα το βάλω σε κάποια αγίωση που θα βρω μέσα, οπότε πάλι θα ανάβει. Δεν χρειάζεται να μπει δηλαδή ακριβώς στην μπαταρία. Έβγαλα, όπως βλέπετε, το
φιλτροκούτι για να μου αδειάσει χώρο εδώ πέρα, να μπορέσω να κόψω αυτό που χρειάζεται. Αυτό που έχω να κάνω τώρα είναι να το βάλω εδώ πέρα αυτό, να βρω ακριβώς που θα μπει, να αφαιρέσω αυτό το κομμάτι εδώ πέρα που δείχνω ανάμεσα στα δάχτυλά μου, δηλαδή ένα κομμάτι κολάρ, θα το σημαδέψω, θα αφαιρεθεί το 1-2 πόντους, 3 όσο είναι αυτό, θα το μετρήσω. Θα μπει αυτό με σφιχτήρες δεξιά-αριστερά, θα βιδωθεί και ο αισθητήρας πάνω και θα πρέπει να περάσει τα καλώδια μετά μέσα στην καμπίνα. Όταν το αγόρασα αυτό, ήρθε μαζί με κάποιους σφιχτήρες, αυτούς εδώ. Αλλά δεν τους πολύ πιστεύουν τους Κινέζους, οπότε πήρα και άλλους 2. Θα βάλω 4 δηλαδή, 2 σε κάθε πλευρά. Τώρα αυτό που πρέπει να κάνω είναι, όταν κόψω, να μην αρχίσουν να τρέχουν τα νερά κάτω. Οπότε πρέπει να βρω έναν τρόπο να το πιέσω κάπως δεξιά και αριστερά, τόσο ώστε όταν το κόψω να μου τρέξουν νερά κάτω, να μην χάσω και παραφλού δηλαδή. Οπότε πάμε να δούμε πώς το κάνουμε. Όταν έβαλα το φιλτροκούτι, έβαλα ένα πανάκι μέσα, μην πάρει κάποια σκουπίδια στην πεταλούδα. Με την ευκαιρία έλεξα και την πεταλούδα είναι καθαρή, την είχα καθαρίσει πριν καιρό. Οπότε, άμα μπείτε σε αυτή τη διαδικασία, καθαρίσετε και την πεταλούδα. Δεν είναι κάτι, ρίξτε ένα σπρέι μέσα. Επίσης από το ίντερνετ είχα πάρει και κάποια πανάκια που φαινόταν πολύ ωραία. Αλλά τελικά μην τα πάρετε, γιατί από το βλέπετε είναι διαφανές, είναι μάπα. Δείτε πόσο λίγο χώρο πιάνουν από το τυλίξει το χέρι. Και τίποτα δεν είναι. Ήταν φθηνά βέβαια, αλλά οκ. Οπότε προχωράω και σας δείχνω συνέχεια. Οπότε αυτό που κάναμε τώρα είναι, έπρεπε κάπως να κλείσω το κολάρο όταν το κόψω, να μην πετάξει όλα τα νερά που έχει ο κινητήρας μέσα. Οπότε τι έκανα, πήρα 2 κλειδιά, έβαλα τα αέρα από τις άκρες, δεξιά και αριστερά, και τα σφήνωσα έτσι μεταξύ τους για να πατηθεί το λάστιχο, να μην πετάξει παραφλού έξω. Με μια σύριγγα εδώ πέρα να σας δείξω, γιατί όσο το πατούσα έβγαζε ξανά νερά. Με μια σύριγγα ρούφηξα εδώ ό,τι μπορούσα από μέσα, από το ψυγείο, ώστε όταν το κόψω να μην γίνει όλο χάλια εδώ και γίνει κανένα μη χάσει παραφλού. Το άλλο που έκανα είναι έπρεπε να βρω έναν τρόπο πώς θα πάει το καλώδιο μέσα του οργάνου, μέσα στην καμπίνα. Και είδα εδώ πέρα ότι, κάτσε να ανοίξω το φως κάπως, ότι εδώ μέσα κάπου, δεν ξέρω αν φαίνεται το καλώδιο αυτό, μαύρο που κουνάω, έχει ένα λάστιχο που από εκεί πέρα περνάνε η πλεξούδα της καμπίνας που πάει στον εγκέφαλο και τα λοιπά. Και αυτό πάει μέσα στην καμπίνα. Βέβαια εδώ δεν μπορείς να δεις και εύκολα. Ξύλωσα εδώ πέρα ένα πλαστικό από κάτω. Παρ' όλα αυτά, αυτό που έκανα ήταν να βάλω ένα καλώδιο από την έξω μεριά προς τα μέσα και να το ψαρέψω. Βλέπετε, έβαλα αυτό το καλώδιο το μπλε από την τρύπα εκεί πέρα μέσα. Πέρασε το μπλε μέσα στην καμπίνα, τα έδεσα με ζυλοτέιπ, ταινία, μοντική, τα τράβηξα με προσοχή. Οπότε τα καλώδια φτάσανε εδώ πέρα στο κινητήρα και έχω και τα υπόλοιπα και το όργανο μέσα στην καμπίνα. Για να μην μπερδέψω το συν και το πλήν, έβαλα μια ταινία εδώ πέρα πράσινη, να ξέρω ποιο είναι ποιο. Όπως και στο όργανο, άμα από τώρα που άφησα. Δεν ξέρω που το άφησα. Όχι στο όργανο, συγγνώμη. Στον αισθητήρα που έχει κουμπωμένο πάνω. Δηλαδή έβαλα και εδώ ένα πράσινο καλώδιο. Οπότε να μην μπερδέψω την πολικότητα, να την ξαναβάλω ξανά όπως ήταν. Δεξιά και αριστερά δηλαδή. Τώρα εδώ πέρα έβαλα σημάδια, μέτρησα πόσο είναι αυτό το σημείο και έβαλα 2 άσπρες γραμμές. Αυτό το κομμάτι του μεσαίου θα αφαιρεθεί για να κουμπώσει μετά αυτό το αλουμίνιο. Οπότε προχωράμε και ελπίζω να δουλέψει, αλλιώς θα μείνει το αμάξι εδώ πέρα με κομμένα κολάρα. Με τα κόμπο και το βασάνο πιστεύω το καταφέραμε. Αυτό εδώ πέρα είναι το κομμάτι που αφαιρέθηκε για να μπει αυτό το αλουμίνιο. Εδώ πέρα όπως βλέπετε. Στο συγκεκριμένο στο Jazz ο σφυθήρας που πήρε ήταν 30 mm.
Γιατί όταν πάτε να το αγοράσετε θα βγάλει διάφορες διαστάσεις. Έχει 30, 28, 32. Ο 30 στο συγκεκριμένο αμάξι έκατσε πάρα πολύ καλά. Οπότε είμαστε εντάξει. Ευτυχώς είχα προνοήσει να πάρω 2 ακόμα σφιχτήρες, γιατί δεν εμπιστεύτηκα τους κινέζικους και καλά έκανε, γιατί βιδώνοντας τους χάλασαν ήδη τα πάσα τους. Δεν μπορούσα να τα σφίξω πολύ. Οπότε έβαλα άλλους 2 έξτρα. Πέρασα το καλώδιο, αλλά το καλώδιο το άφησα να έχει λίγο περιθώριο. Μέσα έβαλα θερμοστελόμενο και απ' έξω έβαλα ταινία θερμοκρασίας. Υφασμάτη είναι πολύ για τα αυτοκίνητα. Ίσως το ντύσω και όλο, γιατί εδώ μαζεύει θερμοκρασίες. Οπότε άφησα και περιθώριο. Οπότε στους κραδασμούς του κινητήρα ή από τις βάσεις μηχανής που έχουν κάποιο τζόγο να μην κοπεί το καλώδιο. Να έχει περιθώριο δηλαδή. Όχι πάρα πολύ, αλλά να έχει. Δηλαδή να κουνιέται. Πέρασε το καλώδιο έτσι ωραία μέσα, όπως είπαμε. Πέρασε μέσα από την καμπίνα όπου μπόρεσα, μέσα από τα πλαστικά εδώ πέρα από κάτω. Δεν φαίνεται τίποτα. Οπότε πάμε και από την άλλη. Τα καλώδια, επειδή πήγαν από τη μεριά του συνοδηγού, μου φτάσανε περίπου μέχρι το λευγέ των ταχυτήτων. Οπότε αναγκαστικά τα έκοψα και έβαλα προέκταση για να συνεχίσω μέχρι εκεί που ήθελα. Συνέχισα, πέρασα από κάτω, μπήκα από εδώ πέρα μέσα. Άνοιξα εδώ πέρα το λάστιχο, τα πέρασα από μέσα και τα ξανά έβαλα εδώ πέρα. Βέβαια τα πιάνω στο λάστιχο, γιατί εδώ πέρα έχει ένα κενό. Οπότε μπήκαν τελείως μέσα στο πλαστικό. Το λάστιχο ξαναμπήκε δηλαδή όπως ήταν, δεν πιάνει πουθενά πάνω στο λάστιχο. Δυσκολεύτηκα πολύ να βρω που θα το βάλω τελικά το όργανο. Οπότε το έβαλα στον αραγωγό, μετά έραψε. Δεν ήθελα να χαλάσω το αμάξι, να βάλω βίδες και κόλλες. Και να είναι σε μια θέση που όταν είμαι μέσα να το βλέπω. Οπότε ευθυγράμμισα, το στράβωσα κάπως. Νομίζω είναι καλά εκεί. Σαν θέση οδήγησης. Τώρα τα καλώδια τους. Είπαμε, το κόκκινο πήγε στην ασφαλιοθήκη. Στην ασφαλιοθήκη βρήκα ποιο είναι το ραδιόφωνο. Και είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι μια 7,5 αμπέρ. Κάτω και από κάτω έχει πολύ μικρά νουμεράκια και γράφει 26. Είναι το νούμερο 26. Το μπλε είναι το 27, 26, 25. Όπως θα δείτε και στο σχεδιάγραμμα, το πλαστικό. Να βρω το όλα πάλι. Εδώ πέρα. Είναι όπως το βλέπετε. Κανείς μου τώρα αυτό. Δεν ξέρω. Είναι εδώ πέρα που είναι το δάχτυλό μου. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Αυτό είναι το 26. Υπάρχουν ειδικοί adapters που μπορείς να κουμπώσεις την ασφάλεια πάνω σε μια άλλη ασφάλεια και σου βγάζει μόνο το καλώδιο για να το κάνεις. Εγώ το έκανα λίγο πατέντα, το σφήνωσα όλο μεταξύ εκεί πέρα. Είναι λίγο επικίνδυνο, μην το κάνετε έτσι. Παραγγείλτε και τον adapter που χρειάζεται. Βέβαια αυτό παίρνει ρεύμα μόνο όταν γυρνάς στο διακόπτη, οπότε ό,τι και να γίνει είσαι μέσα στο αμάξι, οπότε το ελέγχεις λίγο. Με την πρώτη ευκαιρία θα το αλλάξω. Οπότε ρεύμα πήρα από εκεί. Η γείωση. Κάτσε να μπορεί να φανεί. Σαν μπορεί να φανεί, εδώ πέρα έχει ένα μέταλλο. Έβαλα μια βίδα με ένα παξιμάδι και σφήνωσα το καλώδιο της γείωσης εκεί. Αφού έβαλα ένα τέτοιο σιδεράκι πρώτα στο καλώδιο, θεωρητικά είμαστε εντάξει. Τώρα ήρθε η ώρα της δοκιμής. Εδώ πέρα τα καλώδια δεν μου αρέσουν έτσι πως φαίνονται κόκκινα μαύρα. Ίσως περάσω ένα μαύρο θερμοστυλόμενο να μην φαίνονται. Για να δούμε. Γυρνάμε διακόπτη. Άναψε. Δείχνει 11 βαθμούς. 10,9 βόλτ, τα πολλά να σε σβήσει. Το ραδιόφωνο δουλεύει κανονικά. Θα το βάλω μια μπρος, να δούμε τι θα κάνει. Απλά πριν το βάλω μπρος, να βγάλω το πανάκι που έβαλα. Μην υπάρχει κανένα σκουπιδάκι. Για να δούμε. Θα δουλέψει και εγώ τώρα το βλέπω, δεν το έχω ξαναδεί. Κατευθείαν δείχνει 11 βαθμούς. Για να δούμε, θα ανέβει η θερμοκρασία. Μου άναψε λαμπάκι. Μάλλον πέσαν τα παραφλού αρκετά. Ίσως θέλει συμπλήρωμα να συμπληρώσω νερά όταν έκοψε το κολάρο. Θα δούμε. Έχω και διαγνωστικό, θα το βάλω. Στην πρώτη φάση, όχι, είναι επειδή έχω βγάλει το φιλτροκούτι και έχει τον MAF πάνω.
Οπότε πρέπει να το ξαναβάλω. Κακώς το άναψα έτσι. Και θα βάλω διαγνωστικό και θα τη σβήσω τη βλάβη. Στην πρώτη φάση θέλω να δω αν θα ανεβάσει την εργασία. Ότι θα κουνηθεί. Είναι ακόμα σε 11 βαθμούς. Ίσως αργήσει, ίσως έπρεπε να το έχω βάλει στο άλλο κολάρο για να ανοίξει το θερμοστάτη, να περάσει το νερά και τότε το να ανοίξει. Οπότε παίζει να το βάζω και τζάμπα τώρα μπρος. Όπως βλέπετε το αμάξι είναι ακόμα κρύο, το λαμπάκι είναι ακόμα πράσινο της θερμοκρασίας. Δεν έχει νόημα, θα το δούμε μετά στη βόλτα όταν βγω έξω. Άναψα το λαμπάκι, επειδή εδώ πέρα δεν έχω κουμπώσει το μάφ. Πιο πολύ θέλω να δω αν έχω διαρροές εδώ πέρα, να τα τσεκάρω όλα πριν το κλείσω. Καλά είναι, δεν βλέπω να έχει κάτι. Οπότε βάζω το φιλτροκούτι, κλείνω και θα δείξει όταν βγούμε έξω. Κούμπωσα το φιλτροκούτι λοιπόν. Έβαλα και τη φύσα αυτή γιατί μου έβγαζε την ένδειξη μέσα στο κοντέρ. Έχουμε τελειώσει από εδώ. Επειδή δεν είχα το διαγνωστικό μαζί, το έχει πάρει κουμπάρος μου επειδή είχε πάει ένα ταξίδι, να το έχει καλού μαζί του. Έβγαλα το πόλο της μπαταρίας, το αρνητικό μόνο, για κάποια ώρα. Ξανακούμπουσα λοιπόν τον αισθητήρα, κούμπουσα ξανά την μπαταρία, το λαμπάκι έσβησε από ό,τι είδα πριν λίγο. Οπότε πάμε ξανά να βάλουμε μπρος να δούμε τι παίζει. Όπως βλέπετε το λαμπάκι έχει σβήσει, η θερμοκρασία ανεβαίνει. Οπότε στο σωστό κολάρα το έβαλα. Απλά έχει κάποια λίγο καθυστέρηση να σου δείξει ακριβώς τη θερμοκρασία. Μπορούμε να κάτσουμε λίγο, περιμένουμε να δούμε ότι δουλεύει σωστά. Επίσης με τα volt, στην αρχή όταν ανοίξει το διακόπτη, να το σβήσω πάλι, λέει 12,6. Αυτή είναι η τάση της μπαταρίας που έχει τώρα. Έτσι μπορείς να ελέγξεις αν δουλεύει το δυναμό σου δηλαδή. Αυτή τη στιγμή δείχνει ακριβώς πόσο έχει η μπαταρία. Το που το βάλεις μπρος, βλέπεις ότι ανεβαίνει. Που σημαίνει ότι δίνει 14,4 το δυναμό στην μπαταρία. Καλό οργανάκι, ωραίο μπλε φωτεινό. Ελπίζω να μην ενοχλεί το βράδυ, αν και βλέπω δεν έχει μεγάλη διαφορά από τα φώτα το κοντέρ. Δεν νομίζω να είναι πολύ έντονο. Σε περίπτωση που είναι πολύ έντονο μπορώ να βάλω ένα φίλτρο φήμε να κατεβεί λίγο η φωτεινότητα. Τώρα κακώς το βάζω μπρος μου στο γαράζ να γεμίσει καυσαέριο εδώ πέρα, αλλά θα φύγω κατευθείαν μετά. Μέχρι να ανεβεί λίγο η θερμοκρασία. Θέλω να πω ένα πάλι μεγάλο ευχαριστώ στον κουμπάρο μου τον Γιώργο, στον κουμπάρο μου την Αγγελική και στον παιδί του στον Μάξιμο. Ήταν τρομερό δώρο, είναι ένα ακριβό δώρο, ένιωσα λίγο άβολα. Δεν ήξερα τι να πω όταν το άνοιξα. Δεν χρειάζεται τόσο μεγάλα δώρα, οπότε μην το ξανακάνετε. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρέπει να θυμίσω και την ώρα, επειδή έβγαλα την μπαταρία. Μάλιστα. Δεν θυμάμαι τι πατάω, νομίζω πατάω το AUX και το 5. Τέλος πάντων, το δω, θα πατήσω. Ας δούμε ότι θα ανέβει λίγο θερμοκρασία του ES, το κουνιέται. Το αμάξι είναι τελείως κρύο, έξω έχει 1 βαθμό, οπότε πήγε ήδη στο 15. Σημαίνει ότι δουλεύει ο δείκτης, γιατί άμα δείτε το αισθητήρα της θερμοκρασίας είναι ακόμα πράσινος εκεί πέρα. Πήγε 16, ναι, οπότε δουλεύει, είμαστε εντάξει, είμαστε μια χαρά. Μπορείτε να το βάλετε, όποιος θέλει να το βάλει μπορεί να το βάλει, δεν είναι κάτι τρομερά δύσκολο, παρεβάλλει είναι. Απλά θέλει να έχει λίγο υπομονή με τα καλώδια. Ανεβαίνει, πάει 17, 18, τέλος πάντων θα ανεβαίνει, οπότε είμαστε μια χαρά. Μπορείτε να το κάνετε και μόνοι σας, δηλαδή η αγορά του ήταν 15 ευρώ, νομίζω, όλο το set. Το όργανο, δηλαδή με τα αισθητήρα και τα λουμινάκια αυτά που είδαμε. Και άλλα 2-3 ευρώ να πάρετε κανένα σφιχτήρα έξτρα.
Αλλά είναι πολύ χρήσιμο εργαλείο. Δηλαδή τώρα για να ανάψει εκεί πέρα κόκκινο σημαίνει ότι έχει φτάσει 100 βαθμούς. Και μέσα στους 120 που λένε ότι φτάνουν, έχεις κάνει ήδη ζημιά. Μπορεί να κάψει τη φλάτσα, μπορεί 1002. Ενώ έτσι βλέπεις, το μαθαίνεις. Δηλαδή θα δω εγώ τώρα πότε ανοίγει θερμοστάτες, θα καταλάβω πότε ανοίγει το ventilator. Από εκεί πέρα, αν περάσει κάποια θερμοκρασία, θα πρέπει να κάνω στην άκρη να το σβήσω. Τουλάχιστον να ξέρω τι μου γίνεται. Και αυτό το βίντεο δεν είναι μόνο για το Jazz, είναι για όλα τα καινούργια αυτοκίνητα. Γιατί πλέον πολλά αυτοκίνητα έτσι είναι, με λαμπάκι. Δηλαδή αυτό το αισθητήριο μπορεί να το βάλεις και σε άλλα αυτοκίνητα. Βέβαια θα πάρεις άλλη διάμετρο, εκείνο το αλουμίνιο που είπαμε 30 mm. Πρέπει να πάρεις μεγαλύτερο ή μικρότερο, ανάλογα να το μετρήσεις με ένα παχύμετρο απ' έξω και να υπολογίσεις άλλα 2-3 χιλιοστά από κάθε πλευρά. Να το φέρεις δηλαδή 6 χιλιοστά λιγότερο. Μετρώντας το εξωτερικά, κάτσε να το δείξουμε γι' αυτό γιατί ακούστηκε κάπως. Πού το άφησα, κάπου εδώ πέρα το άφησα. Αυτό μετρώντας το εξωτερικά είναι πάνω από 30, δηλαδή εγώ πήραμε με 30 χιλιοστά, αλλά μετρώντας το με ένα παχύμετρο, θα το βάλω εδώ πέρα στη κάμερα, μετρώντας το εξωτερικά, άμα βλέπετε, κάτσε το κάνω και έτσι να το βλέπω σωστά, είναι 35,6. Όπως είδατε το μετάλλο που πήρα, το αλουμίνιο ήταν 30. Γιατί 30 είναι το μέσα. Στο συγκεκριμένο 28,8. Δηλαδή και το 28 να πάρετε πάλι θα είναι μια χαρά. Εγώ πήρα 30, μπήκε λίγο συνοτά, δεν με χάλασε, μπαίνει πιο σφιχτά, είναι καλύτερα. Σε άλλα αμάξια, δηλαδή μπορεί να πάρετε κανένα άλλο αμάξι, πρέπει να υπολογίσετε το απ' έξω και να υπολογίσετε μετά πόσο είναι το κολάρο, οπότε να το αφαιρέσετε στο σύνολο, αν καταλάβετε τι λέω. Σήμερα είναι 4,5 χιλιοστά, 4,5 από τη μία, 4,5 από την άλλη. Θέλει λίγο προσοχή τέλος πάντων στο αλουμίνιο που θα πάρετε. Αλλά μπορείτε να το βάλετε και σε μηχανάκι και σε αμάξι. Τώρα που είπα μηχανάκι, μήπως βάλω και ένα στο μηχανάκι. Για να δούμε πόσο πήγε. Οπότε ανεβαίνει, είμαστε κομπλέ. Αυτό που ανακάλυψαν είναι ότι στους 30 κάτι βαθμούς ήδη αρχίζει να βγάζει ζεστό αέρα. Δεν το ξέρω εγώ αυτό μέχρι τώρα. Δηλαδή το λαμπάκι είναι ακόμα εκεί πέρα πράσινο, αλλά ήδη βγάζει ζεστό αέρα το ventilator. Αυτά λοιπόν, δεν έχω κάτι άλλο να πω, να μην βγει πολύ τεράστιο το βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι που παρακολουθήσατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους κουμπάρους μου. Δηλαδή, τι να πω, δεν έχω λόγια, είναι ένα πολύ ακριβό δώρο. Δεν ξέρω και όλους αν μου έχουν πάρει ποτέ τόσο ακριβό δώρο κάποιος. Δεν είναι αδικαίος κανένα, αλλά ένιωσα λίγο άβολα. Γεια σας, ευχαριστώ πολύ, να περνάτε όμορφα.